100 μέτρα, 5 άνθρωποι, ο ένας δεν έχει δει τίποτα, ο άλλος έχει δει απλώς κάτι, ο άλλος έχει δει κάτι γουστόζικο, ο άλλος έχει δει κάτι περίεργο και κάποιος άλλος έχει προβληματιστεί βαθύτερα. Ο συγγραφέας είναι ο τελευταίος. Μπορεί να είναι ζωγράφος, μπορεί να είναι μουσικός. Ναι, ναι. Ο καλλιτέχνης που θα το αποτυπώσει αυτό. Ναι. Μπορεί να είναι ποιητής. Νομίζω ότι αυτός είναι που είναι δημιουργός. Από εκεί πέρα αυτή η παρατήρηση, εάν δεν την παραπέσει στα επόμενα 100 μέτρα και μείνει μέσα και τον βασανίσει, μπαίνει στο εργαστήριο ενός προβληματισμού. Και αυτό γίνεται έργο. Μπαίνει στο εργαστήριο της φαντασίας του. Έρχονται και προσκολούνται άλλα πράγματα συναφή από άλλα βιώματα, έτσι, ή από άλλες παρατηρήσεις. Και αυτό το πράγμα κάπου ούτε κολλάει κάτι κολλάει. Και ένας μύθος, τέλος. Τι εννοώ με αυτό? Για να το κάνουμε πιο λιανά. Έχω γράψει έργα που η πρώτη ιδέα έπεσε, που μπορεί να γράφτηκε το 90 ή το 95. Η πρώτη ιδέα μπορεί να ήταν, το πρώτο ερέθισμα να ήταν το 1965. Το πρώτο στοιχείο. Το άλλο στοιχείο ήταν το 1973. Το άλλο ήταν το 1982, το άλλο το 1987. Και όλα αυτά τα πράγματα κάποια στιγμή κάπως έλκονται, ενώνονται και γίνονται ένας ενιαίος μύθος. Ενώ όλα αυτά τα στοιχεία ανήκουν σε τελείως ή προέρχονται από τελείως διαφορετικούς χώρους και τελείως διαφορετικούς χρόνους. Σας έφερα ένα... Απόλυτα, το κατάλαβα. Κάπως έτσι λειτουργεί ο δημιουργός γενικά, νομίζω. Τουλάχιστον εγώ σαν συγγραφέας έτσι λειτουργώ σχεδόν πάντα. Περάσατε ποτέ έτσι δύσκολες εποχές που χάσατε το θάρρος σας, είπατε θα τα παρατήσω, δεν πάει άλλο? Όχι, δεν το είπα ποτέ. Δεν το είπα ποτέ, διότι δεν αισθάνθηκα ποτέ ότι γράφω για να πάρω. Όμως ζούσατε από αυτή τη δουλειά. Ναι. Δεν είχατε άλλα εισοδήματα? Όχι, δεν είχα εισοδήματα, αλλά δεν ήμουν από εκείνους που τα περίμενα όλα από το γράψιμο, διότι αυτό δεν μπορούσε να γίνει. Δηλαδή δεν με ένοιαζε να πάω σε μια διαφημιστική εταιρεία θα ήταν το και εύκολο. να γράφω κάποια κείμενα τα οποία δεν με ενδιαφέραν καθόλου. Αλλά τα έκανα όσο καλύτερα μπορούσα για να έχω ένα εισόδημα από εκεί και να ζω την οικογένειά μου. Δεν χάσατε ποτέ το θάρρος σας? Όχι, δεν είπα ποτέ γράφω για να ζήσω και δεν μ' αρέσει να με λένε και επαγγελματία συγγραφέα. Αυτό εγώ το θεωρώ προσβολή. Θέλω να με λένε ερασιτέχνη. Έχω διαβάσει μια συνέντευξή σας που έχετε πει ότι με έσωσε η αλαζονία μου. Ναι, η έπαρσή μου. Η έπαρσή μου, ναι. Τι ακριβώς εννοούσατε με αυτό? Εννοούσα πως όταν δεν είχαμε να φάμε, τα πρώτα χρόνια, και έρχομαι στη δεκαετία του 50, όπου έγραφα το Οδυσσέα γύρισε σπίτι, έτσι, που ήταν από τα πρώτα μου έργα μου, ή ο Μπαμπάς ο Πόλεμος, και έγραφα μόνο για το Εθνικό Θέατρο ή μόνο για τον Γκάρολο Κουν, δηλαδή μόλις είχα βγει από τα αυγό που λένε, και μου λέγανε μα γράψε και κάτι άλλο που να το παίξει ένας άλλος θείασος, μια κομμωδιούλα, κάτι άλλο, και εγώ έλεγα όχι. Με αυτή την έννοια λέτε? Μου λέγανε μα με έργα που γράφεις που έχουν 20 πρόσωπα ή 18 ή αυτό, δεν θα παιχτείς ποτέ. Και έλεγα μη σώσω και παιχτώ ποτέ. Αφού εγώ χρειάζομαι τόσα πρόσωπα, θα βάλω τόσα πρόσωπα. Και πρέπει να πω ότι εξακολουθώ να το έχω αυτό το πράγμα. Το τελευταίο μου έργο, το Μία Κομμωδία, παίχτηκε στην Πολιτιστική Ολυμπιάδα πριν 3 χρόνια, πότε ήταν, στο Ηρώδειο, στα πλαίσια του φεστιβάλ. Είχε 42 πρόσωπα. Να μην το γράψω, επειδή είχε πολλά πρόσωπα, μα δεν γίνεται να μην το γράψω, να το γράψω και ας είχε 100. Δεν θα παιχτεί. Δεν πειράζει, να μην παιχτεί. Ας διαβάζετε και αν κάποτε βρεθούν κάποιοι τρελοί και το ανεβάσουν, μετά ας τα ανεβάσουν. Μια παρένθεση θέλω να κάνω. Πριν ξεκινήσετε τη συγγραφική σας καριέρα, κατά λάθος βρεθήκατε, όπως ίσως κάποιοι γνωρίζουν, στο στρατόπεδο του Μαουτχάουζεν. Ναι. Ήταν από ένα λάθος. Το 42. Το 42. Όπου ζήσατε μέσα εκεί 2,5 χρόνια. 2,5 χρόνια. Τι θυμόσαστε από αυτό τον εφιάλτη
ενός ναζιστικού στρατοπέδου όπως το Ματχάουζεν? Έκανα, θυμάμαι πάρα πολύ. Ναι. Τι σας έχει μείνει, πρώτη εικόνα που έτσι? Μου είναι δύσκολο να πω τι μου έχει μείνει. Αν μου πείτε τι μου έχουν μείνει κάποια σκηνή, κάποια που σας έρχεται πρώτη. Κοιτάξτε, είναι τόσα πολλά που είναι πάρα πολύ δύσκολο να απαντήσω. Είναι και το μοναδικό πεζό που έχετε γράψει, το Μαουτχάουζεν. Παρόλο που μου πιέζαν πάρα πολύ έκτοτε, το 1965, να έρχομαι σε αυτό που είπα πριν, ανάγκη. Μου λένε, μα γιατί δεν γράφεις τόσο ωραία και πεζό? Γιατί να γράψω, δεν είχα λόγο να γράψω. Τα τραγούδια... Το έγραψα, διότι ήταν αχρονικό, ναι. Ένα βίωμά μου, ένιωσα κάποτε πρέπει να το γράψω. Το έγραψα. Πώς ήταν, κύριε Καμπανέλη, να είσαστε κάθε μέρα? Αλλά δεύτερο, γιατί να γράψω. Ναι. Ή μου λένε γιατί δεν ξανάγραψα στίχους μετά το Μαουτχάουζεν, το παραμύθικο της Αμερικής. Που τα μελοποίησε δεν είχα λόγο να γράψω άλλους και δεν γράψα. Ναι. Μας συμφέρει να γράψω. Δεν είχα λόγο να γράψω. Είναι αυτό που μου λέγατε, δεν συμβιβαζόσασταν. Ενώ υπάρχουν άλλοι, ένας άνθρωπος που θαυμάζω πάρα πολύ, το Ελευθέρη τον Παπαδόπουλο, ο οποίος γράφει τόσα ωραία τραγούδια και μπορεί και γράφει ακόμη. Έχει όμως κάποιο λόγο που τα γράφει. Δηλαδή εσωτερική αν και γράφει. Εκείνος ναι, εγώ γιατί να γράψω? Εγώ είμαι θεατρικός συγγραφέας. Την είδαμε σε μακρινό ταξίδι, δεν είχε πια το φόρεμά της, ούτε χτενάκι στα μαλλιά. Στην πάγερη πλατεία με ένα αριθμό στο άσπρο της το χέρι. Πώς ήταν, κύριε Καμπανέλη, να είστε κάθε μέρα μελοθάνατος μέσα στο Μαουτχάουζεν? Κάθε μέρα. Μπορεί να, την άλλη μέρα. Πώς είναι αυτό το βίωμα? Εδώ είναι η ανθεκτικότητα του ανθρώπου. Για του ανθρώπου, ας πούμε. Και όχι, όταν λέω ανθεκτικότητα δεν είναι κάτι εγκεφαλικό που σκέφτεσαι. Εθίζεσαι με αυτό το πράγμα. Εθίζεσαι. Πια το ζεις πλάι σε εκατοντάδες, έτσι, σε εκατοντάδες νεκρούς. Δηλαδή ραδιασμένους εκεί που περνάς 5 φορές την ημέρα. Δεν πάβουν πια να είναι εκατοντάδες νεκροί. Το βλέπεις ότι είναι εκατοντάδες νεκροί, αλλά το ότι είναι εκατοντάδες νεκροί και ότι σε λίγο μπορεί να είσαι και εσύ ένας από αυτούς, πια πάβει να εθίζεσαι, καταλάβατε. Γίνεται μια η πιο φοβερή εφιαλτική